Σήμερα, θα ασχοληθούμε με τις 11 κορυφαίες υπερτροφές που πρέπει να προσθέσετε στην καθημερινή σας διατροφή. Γεμάτες θρεπτικά συστατικά, αυτές οι τροφές μπορούν να μεταμορφώσουν την υγεία σας και να ενισχύσουν τα επίπεδα ενέργειάς σας. Ας μπούμε κατευθείαν στο θέμα. Τα superfoods συχνά αναφέρονται ως η υπερδύναμη της φύσης. Είναι γεμάτες με βασικά θρεπτικά συστατικά που υποστηρίζουν τη συνολική υγεία και μπορούν να προστατεύσουν από χρόνιες ασθένειες. Αυτές οι τροφές ξεπερνούν την απλή μέτρηση θερμίδων, παρέχουν εντυπωσιακές ποσότητες βιταμινών, μετάλλων, αντιοξιδωτικών και άλλων ενώσεων που χρειάζεται το σώμα σας για να ευδοκιμήσει. Η ενσωμάτωση των υπερτροφών στα καθημερινά σας γεύματα δεν βελτιώνει απλώς τη διατροφή σας, μεταμορφώνει την ευεξία σας. Παρακάτω, καταδυόμαστε στις 11 κορυφαίες υπερτροφές που μπορείτε εύκολα να προσθέσετε στην καθημερινότητά σας και στα απίστευτα ωφέλη που προσφέρουν. 11. Σπόροι Chia. Μικρή αλλά πανίσχυρη, η σπόροι Chia είναι μία από τις πιο πυκνές σε θρεπτικά συστατικά τροφές στον πλανήτη. Αυτοί οι μικροσκοπικοί μαύροι σπόροι αποτελούν εξαιρετική πηγή ω3 λιπαρών οξέων, φυτικών ινών, πρωτεΐνης και βασικών μετάλλων όπως ασβέστιο και μαγνήσιο. Αυτό που κάνει τους σπόρους Chia μοναδικούς είναι η ικανότητά τους να απορροφούν το νερό και να σχηματίζουν μια υφή που μοιάζει με τζελ, καθιστώντας τους εξαιρετικά αποτελεσματικούς στο να σας κρατούν χορτάτους και ενυδατωμένους. Ωφέλη για την υγεία, οι σπόροι Chia βοηθούν στη διαχείριση του βάρους, περιορίζοντας την πείνα και προάγοντας ένα υγιές πεπτικό σύστημα. Είναι επίσης εξαιρετικοί για την υγεία της καρδιάς, χάρη στην υψηλή περιεκτικότητά τους σε ω3, η οποία μπορεί να μειώσει τη φλεγμονή και να μειώσει τα επίπεδα χολυστερόλης. Πώς να χρησιμοποιήσετε? Πασπαλίστε σπόρους Chia στο πρωινό σας σμούδι ή στο πληγούρι βρώμης. Ανακατέψτε τους σε γιαούρτι ή φτιάξτε πουτίγκα Chia μουλιάζοντάς τους σε γάλα αμυγδάλου με μια πρέζα μέλι και εκχύλισμα βανίλιας. Λειτουργούν επίσης καλά ως υποκατάστατο του αυγού σε συνταγές ψησίματος. 10. Βατόμουρα. Τα βατόμουρα συχνά αποκαλούνται ο βασιλιάς των αντιοξιδωτικών και για καλό λόγο. Αυτά τα μικρά, γλυκά μούρα είναι γεμάτα με ισχυρές ενώσεις όπως οι ανθοκιανίνες που καταπολεμούν το οξυδωτικό στρες, το οποίο μπορεί να βλάψει τα κύτταρα και να επιταχύνει τη γύρανση. Τα βατόμουρα είναι επίσης πλούσια σε βιταμίνη C, βιταμίνη K και φυτικές ίνες, καθιστώντας τα μια φανταστική προσθήκη σε κάθε δίαιτα. Ωφέλη για την υγεία. Η τακτική κατανάλωση βατόμουρων μπορεί να ενισχύσει την υγεία του εγκεφάλου, να βελτιώσει τη μνήμη και να μειώσει τον κίνδυνο καρδιακών παθήσεων. Οι αντιφλεγμονώδεις ιδιότητές τους μπορεί επίσης να βοηθήσουν στην προστασία από παθήσεις όπως η αρθρίτιδα. Πώς να χρησιμοποιήσετε? Τσιμπήστε φρέσκα βατόμουρα, ρίξτε τα σε σαλάτες ή ανακατέψτε τα σε σμούδις. Είναι επίσης ένα εξαιρετική γαρνιτούρα για γιαούρτι, τηγανίτες ή δημητριακά. Για ένα υγιεινό επιδόρπιο, δοκιμάστε να τα καταψύξετε και να τα βουτήξετε σε μαύρη σοκολάτα. 9. Σπανάκι. Το σπανάκι είναι μια θρεπτική δύναμη και ένα ευπροσάρμοστο πράσινο φυλλώδες λαχανικό που λειτουργεί καλά σε μια ποικιλία πιάτων. Είναι φορτωμένο με βιταμίνη K, βιταμίνη Α, φυλικό οξύ και σίδηρο, καθιστώντας το απαραίτητο superfood για τη διατήρηση ισχυρών οστών, τη βελτίωση της υγείας των ματιών και την πρόληψη της ανεμίας. Ωφέλη για την υγεία. Το πράσινο λαχανικό είναι ένα από τα πιο δημοφιλή λαχανικά για την υγεία. Το σπανάκι είναι πλούσιο σε αντιοξιδωτικά όπως η λουτεΐνη και η ζεαξανθίνη, τα οποία προστατεύουν τα μάτια σας από βλάβες που σχετίζονται με την ηλικία. Η υψηλή περιεκτικότητά του σε φυτικές ίνες υποστηρίζει ένα υγιές πεπτικό σύστημα, ενώ τα επίπεδα μαγνησίου που περιέχει συμβάλλουν στη ρύθμιση της αρτηριακής πίεσης. Πώς να το χρησιμοποιήσετε? Το σπανάκι έχει μια πολύ καλή γεύση και είναι ένα από τα πιο αποτελεσματικά συστατικά που μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Προσθέστε φρέσκο σπανάκι σε σαλάτες, σούπες και σμούδις. Σοτάρετε το με σκόρδο και ελαιόλαδο ως συνοδευτικό πιάτο ή αναμίξτε το σε σάλτσες για μια επιπλέον θρεπτική όθηση. Το σπανάκι μπορεί επίσης να αναμειχθεί σε ομελέτα ή ομελέτα για ένα υγιεινό πρωινό. 8. Κοινόα. Η κοινόα είναι ένα σιτάρι χωρίς γλουτένη που είναι πλούσιο σε πρωτεΐνες και περιέχει και τα 9 απαραίτητα αμινοξέα, καθιστώντας το μια πλήρη πηγή πρωτεΐνης. Είναι επίσης πλούσια σε φυτικές ίνες, μαγνήσιο και σίδηρο. Η κοινόα είναι ιδιαίτερα δημοφιλή στους χορτοφάγους και τους vegans που χρειάζονται επιλογές πρωτεϊνών φυτικής προέλευσης. Ωφέλη για την υγεία. Η κοινόα υποστηρίζει την επισκευή και την ανάπτυξη των μυών, βοηθά στη ρύθμιση των επιπέδων σακχάρου στο αίμα και παρέχει διαρκή ενέργεια. Ο χαμηλός γλυκαιμικός της δείκτης την καθιστά εξαιρετική επιλογή για όσους διαχειρίζονται διαβήτη ή προσπαθούν να χάσουν βάρος. Πώς να το χρησιμοποιήσετε?
η κοινόα είναι μια πολύ καλή επιλογή για να χρησιμοποιήσετε το σιτάρι σας. Χρησιμοποιήστε την κοινόα ως βάση για μπολ με δημητριακά ή σαλάτες. Αντικαταστήστε το ρύζι με κοινόα σε τηγανιτά ή σερβίρετε το ως συνοδευτικό πιάτο. Για πρωινό, μαγειρέψτε κοινόα με γάλα αμυγδάλου και προσθέστε φρούτα και ξηρούς καρπούς για ένα πλούσιο κουάκερ. 7. Σολομός. Ο σολομός είναι μια από τις καλύτερες πηγές ω3 λιπαρών οξέων, τα οποία είναι ζωτικής σημασίας για την υγεία της καρδιάς και του εγκεφάλου. Είναι επίσης γεμάτος με πρωτεΐνες υψηλής ποιότητας, βιταμίνη D και βιταμίνες του συμπλέγματος Β. Ο ελεύθερης αλιείας σολομός, ειδικότερα, είναι γνωστός για το ανώτερο θρεπτικό του περιεχόμενο. Ωφέλη για την υγεία. Η τακτική κατανάλωση σολομού μπορεί να μειώσει τη φλεγμονή, να βελτιώσει τη διάθεση και να ενισχύσει τη λειτουργία του εγκεφάλου. Υποστηρίζει επίσης το υγιές δέρμα και μειώνει τον κίνδυνο καρδιακών παθήσεων, μειώνοντας τα επίπεδα τριγλικεριδίων. Πώς να τον χρησιμοποιήσετε? Ο σολομός μπορεί να είναι πολύ καλός για την υγεία σας. Ψήστε ή μαγειρέψτε σολομό στο γ-κ λάμδα για ένα γευστικό κύριο πιάτο. Προσθέστε τον σε σαλάτες, πιάτα ζυμαρικών ή περιτυλίγματα για μια πρωτεϊνική όθηση. Ο σολομός που έχει περισσέψει μπορεί επίσης να γίνει νυφάδα σε ομελέτα ή να μετατραπεί σε μπιφτέκια σολομού. 6. Ελληνικό γιαούρτι. Το ελληνικό γιαούρτι είναι ένα κρεμώδες, πλούσιο σε πρωτεΐνες γαλακτοκομικό προϊόν που αποτελεί επίσης εξαιρετική πηγή προβιωτικών. Τα προβιωτικά είναι ωφέλιμα βακτήρια που προάγουν ένα υγιές μικροβίωμα του εντέρου, το οποίο είναι απαραίτητο για την πέψη, την ανοσία και την ψυχική υγεία. Ωφέλη για την υγεία. Το ελληνικό γιαούρτι υποστηρίζει την υγεία των οστών λόγω της υψηλής περιεκτικότητάς του σε ασβέστιο. Τα προβιωτικά του βελτιώνουν την πέψη και βοηθούν στη διαχείριση του φουσκώματος. Η πρωτεΐνη στο ελληνικό γιαούρτι μπορεί να σας κρατήσει χορτάτους και ικανοποιημένους, βοηθώντας στη διαχείριση του βάρους. Πώς να το χρησιμοποιήσετε? Απολαύστε το ελληνικό γιαούρτι μόνο του ή προσθέστε του φρέσκα φρούτα, ξηρούς καρπούς και μέλι. Χρησιμοποιήστε το ως βάση για σμούδις ή αντικαταστήστε την ξινή κρέμα με ελληνικό γιαούρτι σε συνταγές για μια πιο υγιεινή εναλλακτική λύση. 5. Κουρκουμάς. Ο κουρκουμάς είναι ένα χρυσό μπαχαρικό που χρησιμοποιείται ευρέως στην Ινδική και Ασιατική κουζίνα και η δραστική του ένωση, η κουρκουμίνη, είναι ένα ισχυρό αντιφλεγμονώδες και αντιοξυδωτικό. Ο κουρκουμάς χρησιμοποιείται εδώ και πολύ καιρό στην παραδοσιακή ιατρική για τη θεραπεία διαφόρων παθήσεων. Ωφέλη για την υγεία. Η κουρκουμίνη στον κουρκουμά μπορεί να μειώσει τον πόνο στις αρθρώσεις, να βελτιώσει τη λειτουργία του εγκεφάλου και να μειώσει τον κίνδυνο χρόνιων ασθενειών όπως οι καρδιακές παθήσεις και ο καρκίνος. Υποστηρίζει επίσης την υγεία του ύπατος και ενισχύει το ανοσοποιητικό σύστημα. Πώς να χρησιμοποιήσετε? Ο κουρκουμάς μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την καταπολέμηση του καρκίνου. Προσθέστε κουρκουμά σε κάρι, σούπες ή πιάτα με ρύζι. Για μια έξτρα όθηση στην υγεία, φτιάξτε έναν κουρκουμά αλότεϊ αναμειγνύοντας τον μπαχαρικό με ζεστό γάλα, μέλι και μια πρέζα μαύρο πιπέρι για να ενισχύσετε την απορρόφηση. 4. Αβοκάντο. Το αβοκάντο είναι ένα μοναδικό φρούτο που είναι πλούσιο σε μονοακόρεστα λιπαρά που είναι υγιεινά για την καρδιά, φυτικές ίνες και κάλιο. Είναι επίσης γεμάτο με βιταμίνες C, E, K και B6. Τα αβοκάντο δεν είναι μόνο θρεπτικά αλλά και απίστευτα ευέλικτα στην κουζίνα. Ωφέλη για την υγεία. Τα αβοκάντο βελτιώνουν τα επίπεδα χολυστερόλης, υποστηρίζουν την υγεία του δέρματος και συμβάλλουν στη διατήρηση υγιούς αρτηριακής πίεσης. Η κρεμώδης υφή τους και η υγιεινή περιεκτικότητά τους σε λιπαρά τα καθιστούν ικανοποιητικά και ενεργητικά. Πώς να το χρησιμοποιήσετε? Απλώστε το αβοκάντο σε τόστ, προσθέστε φέτες σε σαλάτες ή σάντουιτς ή λιώστε το σε γουακαμόλε. Τα αβοκάντο λειτουργούν επίσης καλά στα σμούδις για να προσθέσουν κρεμώδη γεύση χωρίς την ανάγκη γαλακτοκομικών. 3. Ξηροί καρποί, αμύγδαλα και καρύδια. Οι ξηροί καρποί, όπως τα αμύγδαλα και τα καρύδια, είναι τροφές με υψηλή περιεκτικότητα σε θρεπτικά συστατικά που παρέχουν υγιεινά λίπη, πρωτεΐνες και βασικές βιταμίνες και μέταλλα. Τα καρύδια είναι ιδιαίτερα πλούσια σε ω3 λιπαρά οξέα, ενώ τα αμύγδαλα αποτελούν εξαιρετική πηγή βιταμίνης Ε. Ωφέλη για την υγεία. Οι ξηροί καρποί μπορούν να βοηθήσουν στη βελτίωση της υγείας της καρδιάς, να ενισχύσουν τη λειτουργία του εγκεφάλου και να παρέχουν ενέργεια μακράς διάρκειας. Τα υγιεινά λιπαρά τους υποστηρίζουν τη διαχείριση του βάρους και μειώνουν τις φλεγμονές. Πώς να χρησιμοποιήσετε? Τσιμπήστε μια χούφτα ξηρούς καρπούς, πασπαλίστε τους σε σαλάτες ή ανακατέψτε τους σε σπιτικό βούτυρο ξηρών καρπών. Είναι επίσης εξαιρετική για ψήσιμο ή για να προσθέσετε τραγανή γεύση στο γιαούρτι και το πληγούρι βρώμης. 2. Γλυκοπατάτες.
Οι γλυκοπατάτες είναι ένα νόστιμο και πλούσιο σε θρεπτικά συστατικά ριζικό λαχανικό που είναι πλούσιο σε φυτικές ίνες, βιταμίνη Α και κάλιο. Η φυσική τους γλυκύτητα τις κάνει επιτυχία τόσο σε αλμυρά όσο και σε γλυκά πιάτα. Ωφέλη για την υγεία: οι γλυκοπατάτες υποστηρίζουν την υγεία των ματιών, ενισχύουν το ανοσοποιητικό σύστημα και βοηθούν στη ρύθμιση των επιπέδων σακχάρου στο αίμα. Είναι επίσης μια εξαιρετική πηγή ενέργειας λόγω των σύνθετων υδατανθράκων τους. Πώς να χρησιμοποιήσετε? Ψήστε ή πολτοποιήστε τις γλυκοπατάτες για ένα ευέλικτο συνοδευτικό πιάτο. Χρησιμοποιήστε τις σε σούπες, βραστά ή ακόμη και σε επιδόρπια όπως η γλυκοπατατόπιτα. 1. Μαύρη σοκολάτα, 70% κακάο ή υψηλότερο. Η μαύρη σοκολάτα δεν είναι μόνο μια παρακμιακή απόλαυση αλλά και μια εκπληκτική υπερτροφή. Είναι πλούσια σε αντιοξυδωτικά, ιδιαίτερα σε φλαβονοειδή, τα οποία υποστηρίζουν την υγεία της καρδιάς και του εγκεφάλου. Ωφέλη για την υγεία: η μαύρη σοκολάτα μπορεί να βελτιώσει τη διάθεση, να ενισχύσει τη γνωστική λειτουργία και να μειώσει την αρτηριακή πίεση. Η περιεκτικότητά της σε μαγνήσιο συμβάλλει επίσης στη μείωση του στρες. Πώς να τη χρησιμοποιήσετε? Η σοκολάτα μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την προετοιμασία της διατροφής σας και για την προετοιμασία της διατροφής σας. Απολαύστε ένα μικρό κομμάτι μαύρης σοκολάτας ως σνακ ή χρησιμοποιήστε το στη ζαχαροπλαστική. Συνδυάστε τη με ξηρούς καρπούς ή μούρα για μια υγιεινή επιλογή επιδόρπιου. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Αυτές ήταν οι 11 κορυφαίες υπερτροφές που πρέπει να προσθέσετε στην καθημερινή σας διατροφή. Ποια από αυτές θα δοκιμάσετε πρώτη? Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε για περισσότερες συμβουλές υγείας και θα σας δω στο επόμενο βίντεο.